Τέλος. Δεν έχει άλλο. Τα προηγούμενα τα έφαγα εγώ. Σάββα δεν έχουμε ενημερώσει, δεν χτυπήσανε τίποτα. Έλα. Αυτό στο στόμα σου. Κυνηγή. Δεν τραβάει όμως. Όχι, είναι Δεν το τραβάει. άρχοντας. Και στο στόμα σου να το βάλεις, είπαμε, δεν το κάνει τίποτα. Θα το φτιάχνω. Πού να τον πάμε στο, πώς το λένε, των καλών τεχνών. Τι κάνεις τώρα, τραβάς, δεν είναι καλά εσύ. Ναι, Τι κάνεις. Ρέξ, μας βάλαμε στο κουρπέτι. Σάβα, εμείς εδώ το δίνουμε και καταλαβαίνει, αλλά. Ναι.